αμεταβιβαιότητος και χωρίς καθόλου ενδιασμό τα πρόβατα τα σκοτώνει το κράτος, όχι η ευλογιά. Δύο κατηγορίες είναι εκτενοτρόφοι. Η μια κατηγορία είναι που τα έδωσαν τα πρόβατα με χαρά για να πάρουν τις αποζημιώσεις και η άλλη κατηγορία είναι τα θύματα. Εγώ δεν τα έδινα τα πρόβατα με τίποτα. Αυτή τη στιγμή είμαστε σε εγκλισμό για 2 μήνες, 3, το οποίο δεν ξέρουμε πότε άμα ξαναβγεί άλλο κρούσμα, ξανά πάρει εγκλισμό. Με αποτέλεσμα να αυξάνονται οι ζωοτροφές, να μην μπορούμε να βγούμε έξω για βοσκή και να αυξάνεται το κόστος παραγωγής.